εδώ θα κάτσουμε. Μισό! Βίντεο! Πού είναι ο Μπόμπος? Λάστιχο! Λάστιχο, ναι ρε, και εμένα μου ήρθε. Μαλάκα! Ω μαλάκα! Μαλάκα, πώς έγινε έτσι το λάστιχο ρε! Παιδες, αυτό είναι Παπαγούνης, Έλα, να δείξουμε και πρόσωπο. Να δείξουμε και πρόσωπο, εγώ είμαι Παπαγούνης. Μαλάκα, αυτό είναι κολοχαράδρα! Έτσι το δικό μου έγινε και αυτό, όλο ίδιο. Το δικό μου έγινε, θυμάσαι. Ποιο ρε? Στρομπάτα, θυμάσαι το δικό μου, ναι. Μαλάκα! Για φέξε λίγο. Και έτσι ίδιο το δικό μου δεν έγινε. Για φέξε λίγο εδώ. Έτσι, το ίδιο λάστιχο. Ναι, το ίδιο λάστιχο, εγώ το ίδιο κι εγώ. Και βρε μαλάκα! Εμένα στο χέρι μου μάλλον. Ω μαλάκα, εδώ το φανάρι. Την πενακίδα και την πενακίδα. Μαλάκα! Την πενακίδα Και μαλάκα, κίτσο. Φρέσκο αγόρι μου. Από κάτω να. Κάντε στην τσέπη μαλάκα! Μαλάκα, μίλησε. Για, φέρε εδώ. Από ποιον είναι? Οπ. Έρχεται και σένα. Όχι, έτοιμο είναι. Ρε αυτού θέλει να μπάσει. Αύριο πάμε ψυχογειό. Να κατεβάσεις τη δημοκρατία μου κάτω. Πέτα τώρα. Εδώ θες, κρατώ. Μπόμπος! Με τον Κίτσο πήγαμε με τα λινά έξω, με ένα τέτοιο τρύπα έξω. Αφού έσκασε. Τι πουλί! Πουλί!